17 Φεβρουαρίου 1941. Το Σύμφωνο της Σόφιας, που υπογράφηκε μεταξύ της Βουλγαρίας και της Τουρκίας. Την εποχή εκείνη η Ελλάδα είχε νικήσει τους Ιταλούς, που είχαν εισβάλει στη χώρα τον Οκτώβριο του 1940. Ο άθλος αυτός, όμως, δεν σήμαινε και το τέλος του πολέμου. Η εμπλοκή της Γερμανίας ήταν σχεδόν σίγουρη, αφού το Βερολίνο ήταν υποχρεωμένο να συνδράμει τη Ρώμη, βάσει της τρέχουσας συμμαχίας των δύο χωρών όπως είχε συναυθεί με το Χαλίβδινο Σύμφωνο του 1939. Επιπλέον ήταν σχεδόν βέβαιη η απόβαση Βρετανικών στρατευμάτων επί ελληνικού εδάφους, που εάν συνέβαινε αυτό, η Ελλάδα θα έπαβε να είναι ουδέτερη χώρα, δίνοντας την αφορμή στη Γερμανία να επιτεθεί εναντίον της. Ο μοναδικός, ίσως, που θα μπορούσε να αποτρέψει αυτή την εξέλιξη, δηλαδή την παραβίαση της ελληνικής ουδετερότητας, ήταν ο Ιωάννης Μεταξάς, επειδή ανέκαθεν ήταν ενάντιος στις σχετικές βρετανικές απαιτήσεις και διατηρούσε ιδεολογικά καλές σχέσεις με το εθνικοσοσιαλιστικό Βερολίνο. Όμως ο Μεταξάς είχε αποβιώσει από τις 29 Ιανουαρίου και στην πρωθυπουργία της χώρας είχε ανέλθει ο Αλέξανδρος Κοριζής. Η ενδεχόμενη γερμανική εισβολή στην Ελλάδα ήταν καλοδεχούμενη από τη φύλλα προσκύμενη στο Βερολίνο βουλγαρική κυβέρνηση. Με αυτόν τον τρόπο θα είχε την ευκαιρία να εισβάλει στην Ανατολική Μακεδονία και στη Δυτική Θράκη, υλοποιώντας το πολυπόθητο όνειρο για έξοδο στο Αιγαίο. Ωστόσο υπήρχε ένα μάλλον τυπικό, παρά ουσιαστικό εμπόδιο. Ήταν σε ισχύ το Βαλκανικό Σύμφωνο του 1934, που η τελευταία ανανέωσή του είχε συναυθεί το 1938 με την πρόσθετη Συνθήκη των Αθηνών. Σύμφωνα με αυτή, η Ελλάδα και η Τουρκία ήταν σύμμαχες χώρες και θα έπρεπε η μία να συνδράμει την άλλη σε περίπτωση που κάποια εξ αυτών δεχόταν επίθεση από τρίτη χώρα. Εν προκειμένου, εάν η Βουλγαρία επιτίθονταν στην Ελλάδα, τότε η Τουρκία θα έπρεπε να κηρύξει τον πόλεμο στη Βουλγαρία. Επιπλέον, η Βουλγαρία δεν θα έπρεπε να επιτεθεί στην Τουρκία, διότι έτσι θα είχε να αντιμετωπίσει τη Μεγάλη Βρετανία και τη Γαλλία, αφού ήταν σε ισχύ η Συνθήκη Αμοιβαίας Βοήθειας της Άγκυρας από τον Οκτώβριο του 1939. Βάσει αυτής, εάν μία χώρα επιτίθονταν στην Τουρκία, τότε το Λονδίνο και το Παρίσι όφιλε να στηρίξει την Άγκυρα. Βέβαια, προϋπόθεση τούτων ήταν η Τουρκία να κρατήσει ουδέτερη στάση, δηλαδή να μην εκδηλώσει επιθετικές ενέργειες. Ως εκ τούτου, η Βουλγαρία δεν έπρεπε να επιτεθεί στην Τουρκία για να μην της κηρύξουν τον πόλεμο η Μεγάλη Βρετανία και η Γαλλία, και πριν επιτεθεί στην Ελλάδα, έπρεπε πρώτα να διαλύσει την Ελληνοτουρκική συμμαχία. Έτσι, στις 17 Φεβρουαρίου του 1941, οι δύο πλευρές, η Βουλγαρία και η Τουρκία υπέγραψαν τη συμφωνία περί μη επιθέσεως του ενός κράτους στο άλλο. Ακολούθως, η Βουλγαρία συμμάχισε και επισήμως με τις δυνάμεις του άξονα με το Τριμερές Σύμφωνο την 1η Μαρτίου 1941. 8 ημέρες αργότερα οι Ιταλοί πραγματοποίησαν τη μεγάλη τους αντεπίθεση εναντίον της Ελλάδας, την Εαρινή επίθεση, αλλά και αυτή απέτυχε. Έτσι στις 6 Απριλίου 1941 η Γερμανία κήρυξε τον πόλεμο στην Ελλάδα με δικαιολογία την εκδίωξη των Βρετανικών στρατευμάτων από τη χώρα. Ακολούθως, 2 εβδομάδες αργότερα, στις 20 Απριλίου, βουλγαρικά στρατεύματα εισέβαλαν στην ελληνική επικράτεια, δίχως πρώτα να κηρύξουν τον πόλεμο στην Ελλάδα. Όσον αφορά την Τουρκία, στα τέλη του 1941 ο Στάλιν, θέλοντας να κερδίσει έρισμα από την Άγκυρα, ζήτησε από τον Υπουργό Εξωτερικών της Μεγάλης Βρετανίας, Άντονι Ιντέν, τμήμα της Νότιας Βουλγαρίας, δηλαδή η κατεχόμενη Δυτική Θράκη, να προσαρτηθεί στο τουρκικό κράτος σαν ανταμοιβή της Τουρκίας για την ουδέτερη στάση της. Παρομοίως πρότεινε την παραχώρηση και των νησιών της Χίου και της Λέσβου. Έναν χρόνο αργότερα, τον Ιανουάριο του 1942, και βάσει των παραπάνω προτάσεων, η Άγκυρα ζήτησε από τη Βρετανική κυβέρνηση να της επιδικαστούν η Χίος και η Λέσβος, καθώς και τα Ιταλοκρατούμενα Δωδεκάνησα, μετά τη λήξη του πολέμου και τη νίκη των συμμάχων. Ουσιαστικά το βουλγαροτουρκικό σύμφωνο γκρέμισε όλες τις προσπάθειες για το κτίσιμο της ελληνοτουρκικής φιλίας που είχαν πραγματοποιηθεί τη δεκαετία του 1930.